Καλημέρα, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω για την εγκυμοσύνη μου, γιατί όπως σας είπα στο προηγούμενο είμαι έγκυος. Περιμένουμε το δεύτερο μωράκι μας και θέλω λίγο έτσι να σας πω σε ποιο μήνα είμαι, το φύλο και κάποιες λεπτομέρειες για να μάθετε κι εσείς τα νέα μας. Λοιπόν, τώρα εγώ είμαι στον 4ο μήνα και πάω προς τον 5ο. Συγγνώμη αν μιλάω λίγο περίεργα, αλλά ο φρονιμήτης μου ο τελευταίος με έχει πεθάνει και είναι πρισμένος και δεν μπορώ να τον βγάλω γιατί είναι χειρουργείο, εγκυμοσύνη, μπουρου. Οπότε κάνω υπομονή. Λοιπόν, έλεγα ότι είμαι στον 4ο μήνα προς 5ο. Το φύλο το μάθαμε από την αυγενική διαφάνεια, όπως και στην πρώτη εγκυμοσύνη. Για όσους δεν το ξέρετε, έχω ήδη ένα παιδάκι, ένα κοριτσάκι, την Ναταλία, που τη βαφτίσαμε κιόλας το Σεπτέμβριο. Και είναι σίγουρο γιατί μετά που πήγαμε στο γυναικολόγο μου, γιατί την αυγενική την κάνει σε έναν εμβριολόγο, σε άλλο γιατρό δηλαδή, το επιβεβαίωσε, μας το έδειξε ξεκάθαρα όπως και η Ναταλία. Είναι και αυτή κορίτσι. Έχουμε σκεφτεί όνομα, αλλά δεν θα σας το πω από τώρα, εντάξει. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είναι κοριτσάκι, γιατί επειδή είναι τόσο κοντά, θα είναι σαν δίδυμα και επειδή θα μεγαλώσουν μαζί θα έχουν κατά κύριο λόγο κοινά ενδιαφέροντα. Μετά παίζουμε τα ίδια παιχνίδια, εμείς τα έχουμε όλα πολύ πρόσφατα από τα ρούχα, το τι πρέπει να κάνουμε, ξέρουμε πώς είναι να έχεις ένα κοριτσάκι. Οπότε θα είναι πολύ πιο εύκολα για μας, γιατί θα μοιράζονται και τα ίδια πράγματα. Σκεφτείτε ότι τη μόνη αγορά που πρέπει να κάνουμε είναι ένα καρότσι δεύτερο, το μπαστούνι που λέμε για την Ναταλία, γιατί το άλλο το μωρό θα πάρει αυτό που έχουμε τώρα. Και το καθισματάκι αυτοκινήτου που έτσι κι αλλιώς πρέπει να το αλλάξουμε γιατί μεγάλωσε και πρέπει να πάει στο επόμενο στάδιο που το πήραμε ήδη. Κατά τα άλλα, όλα τα άλλα, λίκνο και αυτά τα έχουμε, είμαστε σούπερ. Διαφορές τώρα δεύτερης με πρώτη, διαφορές εγκυμοσύνης, από την πρώτη στη δεύτερη. Παιδιά, στην πρώτη εγκυμοσύνη δεν καταλάβαινες καν ότι είμαι έγκυος. Είχα φτάσει 6ο μήνα για να αρχίσω να φουσκώνω και να φαίνεται λίγο. Τώρα σας λέω είμαι 4ο μήνα ακόμα και φαίνεται. Και τώρα είναι και η κυλίτσα που κρύβεται εδώ από το παντελόνι, καταλαβαίνετε. Όλοι μου το είπαν αυτό, ότι στη δεύτερη εγκυμοσύνη, ειδικά όταν είναι και τόσο κοντά, παίρνεις πιο εύκολα κιλά, μεγαλώνει η κοιλιά πιο γρήγορα κτλ. Δεν με πειράζει καθόλου, καθόλου. Κιλά δεν έχω πάρει ούτως ή άλλως, δεν ξέρω τι γίνεται. Προς το παρόν έχω χάσει ένα. Το μωρό όμως είναι πολύ καλά. Ευτυχώς από συμπτώματα είχα μόνο κάποιες αναγούλες πρωινές, οι οποίες μου κράτησαν παραπάνω από ό,τι στην Ναταλία. Δηλαδή πήγα μέχρι 12η εβδομάδα, 13η για να περάσουν εντελώς. Το πρωί που σηκωνόμουν δηλαδή και ξυπνούσα, δεν μπορούσα να μυρίσω τίποτα. Άνοιγα το ψυγείο και ήθελα να κάνω μετό, κάποιες φορές έκανα κιόλας. Αλλά εντάξει, μόνο αυτό. Κατά τα άλλα είμαστε πολύ καλά. Το κακό είναι ότι ό,τι ίωση φέρνει στο σπίτι ο άντρας μου και το παιδί, την κολλάω και την περνάω χάλια. Δηλαδή πάθαμε την προηγούμενη εβδομάδα γαστρεντερίτιδα. Έπαθε ο άντρας μου δηλαδή. Το παιδί δεν έπαθε ευτυχώς, αλλά κόλλησα εγώ. Εντάξει, εννοείται, στο ίδιο σπίτι μένουμε. Και το πέρασα χάλια. Επί μία μέρα ξερνούσα συνεχόμενα ανά μία ώρα. Συγγνώμη για την περιγραφή, έκανα εμετό. Δεν μπορούσα να πιω υγρά καθόλου, ούτε να φάω. Αναγκάστηκα να μπω στην κλινική να βάλω ωρό για να ηρεμήσω. Έμεινα μέσα ένα βράδυ. Αν δεν ήμουν έγκυος δεν θα το περνούσα έτσι. Θα το περνούσα όπως ο άντρας μου. Θα έκανα λίγο εμετό, εντάξει, χαλαρά, μια διαθεσία. Κατά τα άλλα, τώρα έχω ραντεβού σε μερικές μέρες με τον γυναικολόγο να ξαναδούμε το βρεφάκι, το οποίο πρέπει να μεγάλωσε, γιατί αυτή τη φορά ξεκίνησα να νιώθω πιο νωρίς
να με κλωτσάει. Την πρώτη φορά το είχα καταλάβει τη 19η εβδομάδα στην Αταλία. Τώρα το κατάλαβα περίπου από τη 14η-15η. Φυσικά δεν είναι όπως το τέλος μιας εγκυμοσύνης που το αισθάνεσαι όλη μέρα. Απλά όταν είναι κάτι έντονο, δηλαδή άμα πάρω τώρα και φάω ένα γλυκό, μια σοκολάτα, θα το καταλάβω να κουνιέται. Και είναι πολύ ευχάριστο συναίσθημα, γιατί έτσι νιώθεις και εσύ ότι ζει, ότι είναι καλά. Σίγουρα έχουμε άγχος, είπαμε, εδώ λέμε αλήθειες. Ένα δεύτερο μωρό, έχοντας ήδη ένα μωρό το οποίο δεν αυτοεξυπηρετείται ή θα είναι δύσκολα, αλλά επικεντρώνουμε στα θετικά, τα οποία είναι πάρα πολλά. Που σας είπα ότι θα μεγαλώσουν μαζί, δεν θα θυμάται το πρώτο, την περίοδο της ζωής του χωρίς το δεύτερο, θα περνάνε χρόνο μαζί, δεν θα ζηλεύει το ένα το άλλο. Γενικότερα θα είναι η μία η καλύτερη φίλη της άλλης, τουλάχιστον τα πρώτα παιδικά τους χρόνια, τώρα αργότερα εντάξει. Και εμείς έχουμε ακόμα πάρα πολύ αγάπη να δώσουμε και θέλουμε να τη δώσουμε και σε αυτό το δεύτερο μωράκι. Και είμαστε όλοι οικογενειακώς και εμείς και οι παππούδες και οι γιαγιάδες πολύ ενθουσιασμένοι. Αυτά, οπότε το φίλο σας το είπα. Σας είπα λιγάκι τι συμπτώματα είχα, τώρα δεν έχω τίποτα, μόνο η κοιλιά μου φουσκώνει πιο γρήγορα. Όνομα έχουμε σκεφτεί, αλλά δεν θα σας το πω. Είναι ακόμα νωρίς. Αυτό το update. Για το δωμάτιο τώρα, για το χώρο. Το σπίτι που μένουμε είναι πολύ ωραίο, εκεί θα παραμείνουμε. Απλά έχει 2 δωμάτια, οπότε θα μείνουν μαζί στο ίδιο δωμάτιο. Αρχικά τους πρώτους 5 μήνες θα μένει μαζί μας στο δεύτερο μωρό, στο Λύκνο, όπως και η Ναταλία. Και αργότερα θα μεταφερθούν στο ίδιο δωμάτιο, η κάθε μία στο κρεβατάκι της. Και όταν φτάσουν έτσι σε μια καλή ηλικία, τώρα 4-5 δεν ξέρω πόσο θα είναι, θα πάρουμε μια κουκέτα, είπαμε, για να έχουμε και περισσότερο χώρο μέσα στο δωμάτιο, να παίζουν, να είναι πιο άνετες. Πρώτος από όλους κατάλαβε την εγκυμοσύνη μου ο Τρούφας, το σκυλί. Γιατί τα μυρίζονται, παιδιά, αλλάζουν οι ορμόνες της εγκυμονούσας στο σώμα της, οπότε εκπέμπει διαφορετική μυρωδιά και τα σκυλιά είναι πολύ ευαίσθητα σε αυτό, ψάξτε το. Οπότε είχε μια εβδομάδα που είχε πάθει λίγο κατάθλιψη, γιατί εντάξει είναι αλλαγή, στα σκυλιά δεν αρέσουν οι αλλαγές, είναι τύποι του προγράμματος και της συνήθειας, αλλά τώρα μια χαρά. Είχα καθυστέρηση κάποιες μέρες, αλλά είχα ήδη περίοδο φυσικά, μου είχε έρθει ήδη 2 φορές ή 3. Αλλά νομίζαμε ότι είναι μια ανομαλία στον κύκλο, δηλαδή δεν το περιμένουμε τόσο γρήγορα και ο γιατρός μου είπε εντάξει μπορεί να μην σου έρθει μια φορά, αλλά αν δεν σου έρθει και τον επόμενο μήνα το παρακολουθούμε. Λέω δεν κάνουμε καλού κακού ένα τεστ, να το επιβεβαιώσουμε, να μας φύγει από το κεφάλι. Και ήταν θετικό. Ανάμεικτα τα συναισθήματα όπως σας είπα. Κυριάρχησαν τα θετικά. Φυσικά. Ούτως ή άλλως, εγώ πάντα ήθελα να κάνω 2 και 3 παιδιά. Τα ήθελα μικρή. Και εφόσον είμαι καλά οικονομικά, ψυχολογικά κτλ. Και έχω και τη βοήθεια από τη μαμά μου και την πεθερά μου, μπορώ. Οπότε είπαμε ότι αυτό το παιδί είναι μια ευλογία και θα το κρατήσουμε και θα το μεγαλώσουμε με πολύ αγάπη. Και όταν μπαίνεις στο χορό χορεύεις, δηλαδή τώρα έχεις το ένα, ξέρεις πώς είναι, είναι όλα πολύ πρόσφατα στο κεφάλι μας. Η Ναταλία τώρα σε μερικές μέρες θα γίνει 9 μηνών, οπότε θα μας είναι, θεωρώ, αρκετά πιο εύκολο. Θα τα θυμόμαστε όλα, δεν θα δυσκολευτούμε και θα σας πάρω μαζί μου σε αυτό το ταξίδι. Θα κάνουμε κάποια ακόμα βιντεάκια σίγουρα για την εγκυμοσύνη. Να σας πω όταν τελειώσει το δεύτερο τρίμηνο θα σας κάνω update για την κυλίτσα. Γενικά τώρα είναι μια τέλεια περίοδος το φθινόπωρο. Σιγά σιγά που έρχεται. Έρχονται τα Χριστούγεννα που τα αγαπάω πάρα πολύ. Γιατί έχει ωραία φαγητά, το δέντρο, τα φωτάκια, πας βόλτα στο κέντρο, βλέπεις τα μαγαζιά στολισμένα.
Είναι τέλειο. Θέλω να επιχειρήσω, να είμαστε καλά, πρώτα ο Θεός, να κάνω vlog μας φέτος. Νομίζω θα είναι πάρα πολύ ωραία. Να σας δείξω την καθημερινότητά μας. Και έχουμε κλείσει να πάμε διακοπές τα Χριστούγεννα στη Βουδαπέστη, εγώ, ο άντρας μου και το μωρό. Θα είναι τέλεια, τέλεια. Θέλω οπωσδήποτε να σας γυρίσω vlog από εκεί και να μην φοβάστε, μία συμβουλή θέλω να δώσω στις νέες μαμάδες. Επειδή κάναμε ένα παιδί, δεν θα κλειστούμε μέσα στο σπίτι μας. Ο ρόλος μας δεν είναι μόνο μαμάδες. Είμαστε γυναίκες, είμαστε σύζυγοι, θέλουμε να ψυχαγωγηθούμε, θέλουμε να περνάμε καλά. Το παιδί μπορεί να έρθει μαζί μας. Μπορούσαμε να την αφήσουμε εδώ, σας λέω, έχουμε και τη μαμά μου και την πεθερά μου. Αλλά δεν γίνεται. Δεν μπορώ να την αποχωριστώ τόσες μέρες και δεν νομίζω ότι θα ζοριστούμε τόσο. Ναι, μεν δεν θα έχει το παιδί αναμνήσεις από αυτό το ταξίδι γιατί είναι πολύ μικρό. Θα του μείνουν όμως κάποια θετικά συναισθήματα, ότι είναι με τους γονείς του, ότι εκείνη την ώρα θα χαίρεται, θα βλέπει, θα χαιρόμαστε κι εμείς. Γενικότερα, μη φοβάστε να ζείτε, να κάνετε πράγματα μαζί με τα παιδιά σας. Μην κλείνεστε σπίτι, κολλημένοι σε μια τηλεόραση, σε ένα τάμπλετ, μόνο στο πάρκο. Αν μπορείτε, φυσικά, οικονομικά πρώτα απ' όλα, και θέλετε να ταξιδέψετε, κάντε το. Πάρτε τα παιδιά σας μαζί και κάντε το. Θα περάσετε σούπερ, όπως είμαι σίγουρη ότι θα περάσουμε και εμείς σούπερ. Φυσικά θα έχει ταλαιπωρία, κανείς δεν είπε το αντίθετο, αλλά νομίζω η εμπειρία θα είναι θετική. Αυτά τα νέα. Αν ξέχασα να αναφέρω κάτι για την εγκυμοσύνη που θέλετε να μου το ρωτήσετε, περιμένω στα σχόλια από κάτω. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου για να βλέπετε όλα τα βίντεο που ανεβάζω. Και εμείς τα λέμε την επόμενη Κυριακή. Φιλιά πολλά!